Καλώς ήρθατε στην Άξο, η αγαπημένη σας σελίδα Naxos Beaches και η Νεκταρία Καραμπάτσι επισκέπτεται το Σαγκρί και το αγρόκτημα Αρμεός. Θα φτιάξουν κεφαλοτήρι και μυζήθρα με τον παλιό παραδοσιακό τρόπο που μόνο η Naxos ξέρει. Καλώς ήρθατε, να είστε καλά, καλή χρονιά να έχουμε. Τι θα κάνουμε εδώ? Εδώ ήρθαμε τώρα στο επισκέψιμο αγρόκτημα. Να δούμε κάποια πράγματα, πώς τυροκόμησης, πώς ήταν πιο παλιά, πώς γίνανε τώρα. Θα δείξουμε κάποια πραγματάκια, να δει ο κόσμος πώς ήταν πιο παλιά τα πράγματα στη κτηνοτροφική ζωή της Naxos. Είναι το καζάνι, το χαρανί που θα βάλουμε το γάλα μέσα από τα κατσίκια και τα πρόβατα για να το τυροκομίσουμε, να κάνουμε το ασεμνικό τυρί Naxos Pop. Είναι το γάλα μας, ώστε να μην υπάρχει κάποιο ξένο σώμα μέσα. Ο ταραχτής, μάλιστα. Ταραχτής. Το βάζουμε μέσα στο καζάνι. Σταυρώνουμε πρώτα και το βάζουμε μέσα, έχουμε το γάλα να πιάσει τη θερμοκρασία που θέλουμε, θα το βάλουμε τη φωτιά 32-33 βαθμοί πρέπει να είναι το γάλα για να το πήξουμε. Ο άλλος τρόπος της δοκιμής με το χέρι, αλλά όχι ποτέ με δάχτυλο, γιατί έχουμε πλύνει τα χέρια μας, έχουν παγώσει, υπάρχει διαφορετική θερμοκρασία. Βάζουμε τον αγκώνα μας. Έτσι το δοκιμάζουμε το γάλα. Νερό για να βάλουμε την πυθιά μας. Ρίχνουμε λοιπόν λίγο χοντρό αλάτι μέσα. Τώρα αδειάζουμε την πυθιά, την ποσότητα που θέλουμε για το γάλα που έχουμε. Είναι ανάλογα τη θερμοκρασία που έχει έξω, δηλαδή. Ναι. Ο χρόνος που χρειάζεται. Το γάλα κανονικά έχει τη δική του θερμοκρασία, τη σωστή. Σε όλο το γάλα. Τώρα λοιπόν πιάσαμε τη θερμοκρασία που θέλουμε. Σβήνουμε τη φωτιά. Και θα ξεκινήσει η διαδικασία να ανακατέψουμε καλά νερό, αλάτι και πυθιά. Ώστε να γίνει η διαδικασία
σμήνω. Το ταράζουμε ακόμα καλύτερα. Απαλά. Και τώρα θα το σκεπάσουμε. Είναι έτοιμο. Το καταλαβαίνουμε όταν ο ταραχτής, όπως το λέμε, το ξύλο αυτό στέκεται όρθιο. Και τώρα ξεκινάμε τη διαδικασία και το ταράζουμε. Λέμε να διαλυθεί όλο. Όπως βλέπετε, σιγά σιγά αρχίζει και γίνεται όλο αυτό ένα θρήμα. Είμαστε έτοιμοι, το αφήνουμε ένα ελάχιστο να ηρεμήσει και θα ξεκινήσουμε τη διαδικασία να το μαζέψουμε και θα το κάνουμε μία μπάλα. Λοιπόν, 5 λεπτά. 5 λεπτάκια. 5 με 7 λεπτά συνήθως μαζεύεται. Αν σε γελάσει και είναι λίγο σου κρυώσει, μαζεύεται με πιο μεγάλη δυσκολία. 50 λεπτά. Θέλει να σε ρωτήσω, αυτό που μένει είναι ο τσίρος. Μπράβο, ναι. Το σταυρώνουμε. Αυτό το βγάζουμε. Το πιέζουμε συνέχεια, σιγά σιγά με πολύ απαλό τρόπο. Κάνουμε και κάνα 2 βόρτες. Να το γυρίζουμε. Το γυρίζουμε για να το πιέσουμε και από την άλλη πλευρά, γιατί πιέζαμε τη μία τώρα. Αυτό είναι το παραδοσιακό τυροβόλι που υπάρχει πάνω από 200 χρόνια, που κάνουν οι άνθρωποι το τυρί τους μέσα. Και θα το βάλουμε και εμείς σήμερα να τυροκομίσουμε. Κόβουμε κομματάκι, το στρώνουμε, το κάνουμε μια ωραία μπαλίτσα. Και θα το βάλουμε μέσα και θα το ζυμώσουμε. Πρέπει λοιπόν να ζυμωθεί καλά. Το ζυμώνουμε καλά με τα χέρια μας, τα δάχτυλά μας, με κάποιες συγκεκριμένες κινήσεις για να δέσει, να μην υπάρχει ρεπίτσες που λέμε γύρω και να γίνει τέλειο. Κι άλλο. Αν το βάζεις όλο μαζί. Όχι, γιατί δεν μπορεί να το ζυμώσεις όλο μαζί και θα έχεις πρόβλημα. Ακόμα μεγάλης ηλικίας άνθρωποι που το φτιάχνουν ακόμα το τυροβόλι. Αυτό. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Εσείς είστε ο πατέρας. Πατέρας. Το όνομά σας? Γιώργος. Ο Γιώργος. Τι θα κάνετε τώρα? Θα βοηθήσω και εγώ στο τυρί. Μάλιστα. Αυτό πώς λέγεται τώρα, τυρόγαλο? Αυτό. Α, το Τυρόγαλο. τυρόγαλο είναι αυτό. Αυτό είναι τη μανούρα. Τώρα κάνουμε το τυρί. Μπορούμε με αυτό να κρατήσουμε λίγο, να το κάνουμε σε ένα μικρό μέρος και μετά που θα βγάλουμε τη μυζίγρα από το τυρί, να το βάλουμε στον καυτό τσίρο και λέγεται ο κομμός μετά. Κομμός, ωραία. Θα το κάνουμε και αυτό. Που αυτό δίνει, το κάνουμε στα πατάτες με αυγά. Ναι, είναι το πιο τέλειο τυρί, το ο πιο κομμός. τέλειο, το πιο τέλειο. Και τρώγεται και γρήγορα. Γιατί έχει μπει στη φωτιά, ενώ αυτό δεν έχει το τυρί, θέλει τουλάχιστον 3 μήνες για να... Αυτό το τυράκι είναι έτοιμο σε 3 μήνες. Κοίταξε, μετά τις 60 τρώγεται, αλλά δεν είναι τόσο τέλειο όσο μετά από τους 3 μήνες. Και είναι... Θέλει μαλακές κινήσεις εδώ, Ναι, εντάξει.
Και μόνο με κατσικίσιο γάλα γίνεται αυτό. Και πρόβιο. Α, και πρόβιο. Και πρόβιο. Κατσικίσιο και πρόβιο είναι. Γίνεται και σκέτο κατσικίσιο και σκέτο πρόβιο βέβαια. Έχει διαφορά στη γεύση. Βέβαια, το σκέτο έχει κάποια διαφορά. Λίγη, πολύ ελάχιστη, αλλά έχει. Το πρόβιο ας πούμε είναι πιο λιπαρό το γάλα. Από το κατσικίσιο. Είναι πιο λιπαρό το τύρι του. Και η μυζίδα, η σκέτη πρόβια δεν είναι ωραία όσο είναι η μειχτή. Να το βάλουμε στο γυρόγαλο μέσα, να το γυρίσουμε για να πάρει τη φόρμα και από την άλλη μεριά. Τόση ώρα το βγάζαμε και τώρα το ξαναβάζουμε μέσα. Όχι, τώρα για λίγο, για πολύ ελάχιστο. Το γυρίσουμε ανάποδα και έρχεται ύποδα. Να κάνει και από την άλλη μεριά το ίδιο. Το σχήμα, σχήμα, την ίδια φόρμα. έτσι είναι το σχήμα. Βέβαια, έτσι. Να ανάψουμε την φωτιά, να ζεστάνουμε να βράσει το γυρόλογο, να πάει σε μια βράση, να ρίξουμε το γάλα που είναι το βράσμα για να βγάλουμε τη μυζίδρα. Μάλιστα. Εκεί δηλαδή έχουμε γάλα που δεν το έχουμε πειράξει. Όχι, εδώ έχουμε γάλα καθαρό. Καθαρό γάλα. Το οποίο το βάλουμε μέσα από το γάλα το. Όπως το μαζέψαμε το πρωί. Ναι. Ωραία. Ακριβώς, Μουντί. μουντί λέγεται. Αχα. Τώρα θα κάνουμε αυτή τη δουλειά για να μην κολλήσει το γάλα κάτω, να μην καεί το καζάνι. Μέχρι να βγει η μυζίδρα. Θα βάλουμε λίγο γάλα μέσα. Τώρα λοιπόν θα κάνουμε αυτή τη δουλειά ένα περίπου 3 τετάρτα. 3 τέταρτα. Περίπου. Θα ανακατεύετε. 3 τέταρτα. Το λιγότερο. Εκεί περίπου. Η φωτιά Αχα. ζεσταίνεται σε κάποια βαθμή, Αχα. ρίχνουμε το γάλα Και βγαίνει. και θα σου δείξω μετά που θα δεις που θα ανεβαίνει και η μυζίδα. Θα ανεβαίνει η μυζίδα που θα ανέβει, θα γίνει ενώ θα κάνει Τέλεια. πέρυσι. Και τώρα θα μείνετε εκεί 45 λεπτά. Τι να κάνουμε, δεν μπορούμε να φύγουμε. Θα φτιάξουμε τον κομμό. Έχει άλλη διαδικασία ο κομμός. Στο φτιάξιμο όχι. Μετά απλώς γίνεται και τρώγεται κατευθείαν. Δηλαδή την άλλη μέρα τρώγεται. Δεν έχει πρόβλημα. Δεν έχει καμιά διαδικασία άλλη. Α, ίδια Η διαδικασία. διαδικασία είναι. Απλώς αυτό μετά, ενώ τούτο θα περάσουν 3 μήνες, αυτό το ίδιο πράγμα την άλλη μέρα μπορεί να το βάλεις στο τηγάνι με σαγανάκι, σε ομελέτα, σε τέτοια. Θα το βάλω μετά στο τζίρο για να... Α, το βάζεις στο τζίρο, αυτή είναι η διαφορά Ναι, του. απλά καεί, θα βράσει μέσα εκεί. Μόνο. Α, ενώ αυτό το αφήνουμε τώρα, 3 μήνες. Το αρατίζουμε με το αλάτι και το αφήνουμε να 3 οριμάσει. μήνες. να Α, αυτό οριμάσει. θα το βάλουμε να βράσει, μάλιστα. Αυτό το βάλουμε στο καζάνι μετά μόλις βγάλουμε τη μυζίδα, το βάλουμε και αυτό μέσα και γίνεται μανούρα. Μανούρα. Μανούρα είναι όλο όπως και να το δει. Α, να το κι άλλο κολπάκι που κάνει. Να μαζέψω το Το κολπάκι. μαζεύουμε στο τέλος. Τα σύρματα όλα πηγαίνουν από το... Ο αγώνας το τυρί. Αυτό είναι το κουτάλι που έχει κάνει παππούδες. Το παππούδες είναι το κέρατο. Το κέρατο Το από ξένο το, κουτάλι που λένε στην άκρη. το ξύλινο κουτάλι της Νάξης, για να το δούμε. Με κέρατο από τι? Από κρυάρι. Κρυάρι. Μάλιστα. Και αυτό είχε πάρει ο Όθωνας. Αυτό είχε πάει κάτω τώρα. Τι είχε γίνει, για πείτε μας. Είχε έρθει στην Άξο βέβαια. Και πήγε σε ένα
έτσι παρόμοια τότε στάνη Ναι. και του βάλανε μυζίδρα και έφαγε. Αχα. Αλλά το κουτάλι το ζήλεψε και το πήρε. Και φεύγοντας πάλι οι αξιώτες, παιδί, είναι πολύ καλά παιδιά και δεν χάνουν τέτοια θέματα, του πήρε τη σέλα εκείνο. Για αυτό βέβαια. βγήκε το τραγούδι. Ποιο τραγούδι? Το έχεις ακούσει? Όχι. Να σου πω τραγούδι. Πώς Όταν λέγεται? Μας πήρε ο Δόνας στη σέλα το κουτάλι, αλλά και εμείς του πήραμε τη σέλα. Τώρα τα παιδιά μας το πήραν. Παιδες και καλά παιδιά είναι όλοι οι νησιώτες, μα πάντα πιο εργατικοί βγαίνουνε οι αξιώτες. Όπου σκάβουν κι όπου χτίζουν του αξιώτη λένε έλα, και η συζήτηση θα πιάσουν για το όνομα της Ελλάδα. Και 100%. Και είναι έτοιμη αμέσως. Τρώει, όταν την μπορεί να φάει και καυτή την τρώει. Α, τρώγεται. Α, είναι ζεστή η μυζήθρα η τέλεια. Ναι, φέρνει να πιάνει το ρεγάνι. Θα φάμε ζεστή μυζήθρα. Βέβαια. Τώρα, για να δει για τον κομμό. Αχα. Να το βάλουμε τώρα μέσα, ώστε να τελειώσουμε την μυζήθρα θα έχει ψηθεί. Α, Γίνεται ο μάλιστα. κομμός της νάξου. Ο κομμός στο τυράκι που βάζουμε στην Στην ομελέτα. ομελέτα, σαγανάκι, ό,τι θέλεις που να κάνεις. Και μετά από πόση ώρα είναι έτοιμο? Μόλις τελειώσω που θα βγάλω το τζίρο, θα το Έχει πιάσω, ψηθεί. θα είναι έτοιμο πλέον. Εντάξει, την άλλη μέρα για να έχει κρυώσει βέβαια. Αχα. Δεν τρώγεται ζεστό όπως η μυζήθρα. Όχι, αυτό δεν είναι. Για να είναι σαν τυράκι. Έτοιμη για πάγωμα ζεστή. Το βάλα μέσα να βάλεις να πάμε μουσική. Έχει ψηθεί τώρα. Έτοιμος. Για αύριο. Αύριο. Θα έχω την μαμά. Το αυτότερο είναι η φρέσκια μυζίδρα που πάγαμε τώρα. Αλατίζεται. Θα μείνει 3 μήνες και μετά. Και το αυτότερο του ζάξου. Έχεις το μαχαίρι του παππού, Ποια είναι τα μυστικά για να φτιάξει την τέλεια τηγανιτή πατάτα? Είναι η ποιότητα της πατάτας και το ελαιόλαδο που τηγανίζονται. Δεν βάζουμε καθόλου καλαμποκέλαιο, οτιδήποτε. Εδώ είναι η πατατέλα μας. Τι μαγειρεύεις εδώ? Εδώ φτιάχνουμε ένα κόκορα κοκκινιστό. Μάλιστα. Στη φωτιά, Κόκορα κρασάτο. Ναι, κόκορα κρασάτο που είναι από το κύμα μας, ελευθέρας βοσκής και στη Πώς το φωτιά με μαγειρεύσατε? πολύ αγάπη. Περίπου 1 ώρα. Μία ωρίτσα. Είναι μικρά πουλιά. Πολύ ωραία. Και έτσι είναι το φαγάκι μας έτοιμο. Υγεία. Καλώς ήρθατε. Καλή χρονιά και- Καλή χρονιά, να είστε καλά, να χαίρεστε τις οικογένειές σας. Υγεία σε όλους. Υγεία, χαρά και ευτυχία και σε όλο τον κόσμο.